Η Ειρήνη Μασαούτη είναι διατροφολόγος και έρχεται να βάλει σε μία άλλη βάση τη σχέση μας με το φαγητό και κυρίως τη σχέση που αναπτύσσουμε με τα παιδιά μας γύρω από το φαγητό. Τι μου κρατάς? Φυλάδια. Φυλάδια. Ωραία, γιατί εγώ αυτό το φυλάδιο βρήκα και είπα στην Ειρήνη, για έλα λίγο να τα πούμε. Πού έχουμε να τα πούμε τηλεοπτικά? Έχουμε πολύ καιρό. Καλά είσαι. Μεγαλώνεις. Έρχεται και το δεύτερο, αλλά το κρύβει το τραπέζι τώρα. Είσαι σε ωραία φάση τη ζωή σου. Για τα παιδιά θα μιλήσουμε. Είναι πολύ ιερή αυτή η στιγμή και μια που και το θέμα μας καλεί εδώ να μιλήσουμε για τα παιδιά που είναι το μέλλον μας. Mm-hmm. Και το παρόν μας, για εμάς τους γονείς. Είναι, νομίζω ότι αυτή η σύνδεση με τα παιδιά μας κάνει να νιώθουμε πιο άνθρωποι, μας κάνει να νιώθουμε πιο ζεστά. Μας γιώνει. Βρίσκεις άλλο νόημα στη ζωή. Έτσι. Μαθαίνεις και τον εαυτό σου διαφορετικά. Και πραγματικά καταλαβαίνεις και τις αξίες σου. Έτσι. Ειρήνη, εσύ που είσαι και μάνα και διατροφολόγος, είσαι αυστηρή με το παιδί σου? Στο τι τρώει, πώς θα το φάει, πότε θα το φάει και όλα αυτά που αγωνιούμε εμείς. Η έννοια της αυστηρότητας είναι πολύ σχετική. Κάποιοι θα μπορούσαν να με χαρακτηρίσουν πάρα πολύ αυστηροί. Εγώ θεωρώ ότι βάζω όρια, αλλά το αφήνω και την ελευθερία του. Και θεωρώ ότι αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Γιατί αν το παιδί καταλάβει ότι τα όρια είναι περιορισμός ή είναι μία υποταγή σε αυτά που λέω εγώ, σαφέστατα δεν ανήκει στη δική μου κατηγορία και δεν είναι κάτι το οποίο επιδιώκω. Επίσης, γιατί έχουμε τόση αγωνία και γίνεται τόσο μεγάλη κουβέντα γύρω από τη διατροφή των παιδιών? Και δεν θα ξεκινήσω όχι από τα ποιοτικά χαρακτηριστικά, ότι θέλουμε να τρέφονται σωστά τα παιδιά μας. Αυτή η περίεργη σχέση που έχουμε, έφαγε, δεν έφαγε, πόσο έφαγε, γιατί το έφαγε, να ξαναφάει και να το φας όλο, που είναι η δύναμή σου, που επικαλούμαστε τη λαϊκή σοφία για να πείσουμε τα παιδιά μας να φάει. Γιατί, που είναι κάτι τόσο φυσιολογικό και απλό? Γιατί πολύ απλά εμείς δεν έχουμε συμφιλειωθεί με την τροφή. Γιατί εμείς άθελά μας έχουμε μπει σε μία διαδικασία άγχους και αυτό το μεταφέρουμε στο παιδί. Είναι ένα δικό μας άλυτο θέμα η σχέση μας με την τροφή και την ψυχολογία μας. Η σύνδεση της ψυχολογίας μας ως γονέας και η σύνδεση της κατανάλωσης της τροφής, όχι απλά σαν ανάγκη για το παιδί, αλλά σαν μια γέφυρα επικοινωνίας με το σώμα και την ψυχή του. Αυτό είναι τώρα κάτι που λες είναι που το ζούμε και εμείς οι ίδιοι και απλά το καθρεφτίζουμε στα παιδιά. Έτσι. Και το εκδηλώνουμε εκεί. Mm-hmm. Ξέρεις τι γίνεται, πραγματικά στους γονείς αυτό που κυριαρχεί είναι το άγχος. Ναι. Όπως το είπες πολύ σωστά. Έτσι. Τρέχω, έφαγε, δεν έφαγε, τι έφαγε, πόσο έφαγε. Αυτό περνιέται στο παιδί. Και αν εμείς δεν του δώσουμε την ξεκάθαρη έννοια της διατροφής, αν εμείς δεν μπούμε σε μια διαδικασία να του εξηγήσουμε τα ωφέλη του να τρέφεσαι σωστά, όχι να τρως πολύ ή να αδειάζεις το πιάτο σου, ή να τρως την ώρα που εγώ ως γονέας θέλω να φας, που αυτά δυστυχώς περνάμε πολύ συχνά. Τώρα τι λες. Δηλαδή, σκέφτομαι αυτό. Γεννιέται ένα μωρό, ξεκινάμε τα πολύ βασικά, που η βασική του τροφή είναι το γάλα της μαμάς του, στην καλύτερη περίπτωση, αν δεν μπορεί η μαμά να το θυλάσει, το συμπλήρωμα που παίρνουν τα μωρά. Και εκεί πρόγραμμα. Θα του πω εγώ ότι, θα του πω εγώ πότε θα φάει. Ένα τρίωρο θα το βάλω στο στήθος. Σιγά μην το αφήσω εγώ ανεξέλεγκτο να κάνει ό,τι θέλει. Αυτό έλεγα πριν. Άλλο τα όρια. Και άλλο το παιδί να νιώθει υποταγμένο στις ανάγκες της μαμάς ή όποιου τον φροντίζει. Είναι εντελώς διαφορετικό. Είναι πάρα πολύ σημαντικό το παιδί να το δει ότι η τροφή είναι ένα μέσο απόλαυσης και ένα μέσο ενέργειας που θα με κάνει να νιώθω συνάμα καλά, υγιής, χωρίς πιέσεις, χωρίς τα μέτρα και τα σταθμά του άλλου, αλλά με τις δικές του ανάγκες. Θα μπει και το πρόγραμμα. Όταν πια ειδικά θα φύγει ο θυλασμός και θα μπει το κομμάτι της ξηράς τροφής και ότι θα πρέπει να φάει και το φρούτο του και το μεσημεριανό του και το απογευματινό του και το αυγό του και όλα αυτά. Θα πρέπει, θα έχουν ξεχάσει. Θα πρέπει, ναι, θα πρέπει. Εγώ ξέρω ότι πρέπει. Θα πρέπει το πρωί που θα ξυπνήσει να πιει το γάλα του, να θυλάσει, να κάνει και μετά θα πρέπει στις 10 να του έχω έτοιμα τα φρούτα του. Ή το αυγό, δεν θυμάμαι τι δίνει. Οι γονείς λοιπόν. Ναι. Που πρέπει, όπως λες. Πρέπει, γιατί. Τι κάνουμε. Και άμα παραλείψουμε ένα γεύμα από όπου νιώθω, τι μάνα είμαι εγώ, είναι δυνατόν. Έτσι. Να ξεχάσω να δω στο παιδί το μυαλό. Είδες λοιπόν ότι έχει να κάνει με την ψυχολογία και τη σύνδεση της μαμάς με το κομμάτι της. Πώς νιώθω εγώ σε σχέση με το φαγητό. Και σαν γονέας. Πώς έχω εγώ βάλει μέσα μου βαθιά αυτόν τον ρόλο μου. Τι σημαίνει. Α, μπράβο.
Ο ρόλος μου ως γονέας είναι να προσφέρω στο παιδί κάποια πράγματα και να προσπαθήσω είτε άμεσα είτε έμεσα, εξαρτάται την περίπτωση, να του δώσω να καταλάβει τις αξίες της ζωής. Μέσω της τροφής να του δείξω ότι έχει και την ελευθερία, έχει το πρόγραμμά του, όμως δεν είναι ένα καταναγκαστικό έργο που εγώ οφείλω να κάνω για να νιώσω καλύτερος γονέας. Ναι. Αν είσαι δηλαδή δείξεις ότι μετά από το παιδί σου θα φάει, νιώθεις πάρα πολύ καλά, το παιδί παίρνει ένα έμεσο μήνυμα υποσυνείδητα ότι ξέρεις κάτι, εγώ πρέπει να τρώγω για να είναι η μαμά καλά. Ναι, αυτό γιατί θέλουμε το, να λέμε περάσουμε το μπράβο και το επιβραβεύουμε το παιδί. Έφαγες όλο στο φαγάκι. Μπράβο, αγάπη μου. Τώρα μπορείς να φας και ένα γλυκό. Ακριβώς. Μικρό παράδειγμα. Ή όποιος αδειάσει πρώτο στο πιάτο του. Θα κερδίσει. Ξέρω εγώ, θα πάρει αυτό το πράγμα. Ενώ είναι πολύ πιο σημαντικό για εμάς, ιδίως για τις μικρές ηλικίες, τα παιδιά να μπορούν να δοκιμάσουν διάφορες γεύσεις. Ναι. Να φάνε έστω και λίγο. Να δουν, μ' αρέσει. Δεν μ' αρέσει. Έτσι. Και να ξέρεις βέβαια ότι από τη στιγμή, ειδικά στην πρώτη πενταετία της ζωής τους, που διαμορφώνουν την προσωπικότητά τους, αρχίζουν και αλλάζουν οι γεύσεις τους, μπαίνουν σε μια διαδικασία να νιώθουν ότι έχουν το δικαίωμα επιλογής χωρίς να κρυθούν. Χωρίς να κρυθούν, αλλά με την ελευθερία τους να σκεφτούν τι είναι αυτό που τους ταιριάζει καλύτερα ή τους αρέσει. Και δεν καταντάει όλο αυτό βαρετό ή ανιαρό. Δυστυχώς περισσότερες μαμάδες και όσοι τέλος πάντων φροντίζουν τα παιδιά, φτάνουν σε ένα επίπεδο μετά την πρώτη πενταετία να επιλέγουν στάνταρ μενού κάθε εβδομάδα επί χρόνια. Μη σου πω τριακονταετία. Κάτσε να πάρω τη μαμά μου ένα τηλέφωνο. Καταλαβαίνεις όμως τι σημαίνει αυτό. Ότι δίνεις στο παιδί καταρχήν ότι δεν αξίζει η προσπάθεια. Πώς το εννοείς αυτό. Πώς το εννοώ. Όταν γυρίσει και σου πει ένα παιδί τριών, τεσσάρων, πέντε ετών για παράδειγμα, ότι εσύ χαίνεται τον μπρόκολο. Ναι. Εσύ σταματάς να του φτιάχνεις μπρόκολο. Ναι. Και μπαίνει σε μια διαδικασία αυτό που τρώει, αυτό να κάνεις σχεδόν, αν όχι κάθε μέρα, κάθε εβδομάδα. Να προσαρμοστώ στα γούστα του παιδιού. Ποιος μπορεί να σου εγγυηθεί ότι μετά από μια εβδομάδα, αν δοκιμάσει τον μπρόκολο, θα έχει ακριβώς την ίδια αντίδραση. Αν έχεις μεγαλώσει παιδιά, ξέρεις ότι είναι πολύ πιθανό να του αρέσει ξαφνικά τον μπρόκολο. Το βλέπεις. Ή ακριβώς και το αντίθετο. Τα μακαρόνια, για παράδειγμα, που μπορεί να λατρεύει κάποια στιγμή, από ένα σημείο και ύστερα να τα βαρεθεί ή να έχει άρνηση να τα τρώει το ίδιο ευχάριστα όπως πριν. Άρα είναι πολύ σημαντικό να μπει σε μια διαδικασία στο παιδί να του δείξει: «Οκ, δεν σου αρέσει το πρόκολο, το σέβομαι, δεν θα στο βάλω και αύριο. Κάποια στιγμή όμως θα το ξαναδείς στο πιάτο σου, αλλά όχι στον όγκο που θα σε κάνει να νιώσεις απέχθεια και ούτε καταναγκαστικό έργο, όπως προείπα. Θα του βάλω για παράδειγμα, όχι μόνο αυτό. Ξέρω ότι κάτι του αρέσει, έστω το κοτόπουλο, τυχαίο παράδειγμα. Δίπλα στο κοτόπουλο, κάποια στιγμή θα του βάλω και μία πολύ μικρή ποσότητα από αυτό που υποτίθεται δεν του άρεσε. Δεν θα επιμείνω όμως σε αυτό, μα φάει και τον μπρόκολο για παράδειγμα. Mm-hmm. Θα του πω ότι ξέρεις κάτι, σου έβαλα και αυτό, αν θέλεις δοκιμασέτο. Ή μπορεί και να μην του πω καλύτερα τίποτα. Να του δείξω ότι ξέρεις κάτι, εγώ θα επιμείνω σε αυτό που σου κάνει καλό. Χωρίς όμως να απαιτώ να το φας. Έλα, αυτά που λες τώρα είναι μαθήματα ζωής, δηλαδή δίνεις αρχές στο παιδί σου. Με αφορμή ένα πιάτο, με έτσι. Αφορμή ένα κομμάτι μπρόκολο ή με το οτιδήποτε σερβιριστεί έτσι. Εκείνη την ημέρα. Και γι' αυτό βλέπουμε και τα παιδιά ότι επειδή είμαστε κι εμείς περίεργοι λοιπόν στη σχέση μας και δεν την έχουμε πολύ καλά λυμένη τη σχέση μας με το φαγητό και καθρεφτίζουμε εκεί όλο μας το μέσα και τα παιδιά γίνονται χειριστικά με εργαλείο το φαγητό. Δεν θα φάνε, θα το κάνουν με το, θα σου κάνουν αυτές τις κόγξες, τις γκρίνιες, δεν τρώω αυτό, δεν θέλω εκείνο. Και ξέρεις, μεγάλα παιδιά και ενήλικες άνθρωποι. Να ξέρεις ότι η σχέση μας με την τροφή έχει να κάνει σχέση με τον καθρέπτη μας και τον έσω μας κόσμο. Ναι. Πάρα πολλά παιδιά, ας πούμε, μου λένε ότι στο παιδικό, ας πούμε, ή στο σχολείο το λέημερο, τρώγω σπανακόριζο. Σου φέρνω ένα άλλο παράδειγμα. Στο σπίτι δεν το τρώνε. Στο σπίτι δεν το τρώνε. Όλα τα παιδιά τα ίδια κάνουν. Πες μου γιατί. Συνωμοσία. Όχι, δεν είναι συνωμοσία. Τι συμβαίνει γιατί στο τα σχολείο. Παιδιά στο σχολείο τρώνε όλα μαζί. Είναι μια ιερή στιγμή. Υπάρχει μια επιλογή και δεν μπαίνει σε μια διαδικασία το παιδί με το οποίο δεν μου αρέσει να φωνάξει μαγείρισα. Ωραία, θα σου κάνω μακαρόνια ή θα σου κάνω κάτι άλλο. Αυτό που έλεγα πριν. Mm. Μπορεί την πρώτη μην το φάει. Τη δεύτερη θα φάει λίγο ή την τρίτη, αν πραγματικά πεινάσει, θα το φάει. Mm-hmm. Χωρίς να πει βέβαια ότι το απόλαυσα το ίδιο με ένα κομμάτι παστίτσιο. Όμως θα καταλάβει ότι ξέρεις, είναι πολύ σημαντικό που συνυπάρχει μαζί με τα υπόλοιπα που μου αρέσουν πολύ περισσότερο.
Είναι πολύ σημαντικό που ξέρεις, μπορώ και προσαρμόζομαι και δοκιμάζω. Ή αντίστοιχα, δεν είμαι εγώ έξυπνος που τρώω κάθε μέρα παστίτσιο και όχι που τρώει, ας πούμε, φακές ή νέο κουτός. Ίσα-ίσα, ότι για να έχουμε μία πολύ ποικιλία και έστω και να δοκιμάζουμε, σημαίνει ότι είμαστε κι όλοι ίσοι. Είναι πολλά τα επίπεδα της σκέψης που τα παιδιά απλά τα εισπράττουν. Δεν τα αναλύνουμε εμείς. Μεγαλώνοντας. Μπαίνουν μέσα τους σαν πρακτικές. Έτσι. Δίνουν εναλλακτικές στο παιδί μας. Δηλαδή, στο παιδί το οποίο δεν θέλει να φάει τις φακές, ως γονείς για τη διατροφή του αλλά και για τη διαπαιδαγώγησή του, θα έρθουμε να του πούμε: εντάξει, αντράκι μου, εντάξει, Αντωνιό μου, δεν τρώω τις φακές. Τι να σου φτιάξω μια ομελέτα. Θε να σου βρώσω δύο μακαρόνια να τα φας με τυρί. Θε να σου φτιάξω ένα τοστάκι. Το χάσες. Εκεί τι μηνύματα του έχω περάσει του παιδιού? Ότι πάντα τη λύση τη βρίσκει η μαμά. Και ότι άμα δεν θες κάτι, δεν πειράζει, θα βρούμε μία εναλλακτική. Όχι, θα βρούμε. Το παιδί μου, θα σε σώσω. Είναι πολύ σημαντικό να καλλιεργήσουμε στα παιδιά μας την πραγματική ανάγκη τους για επιβίωση, που είναι την προσωπική τους αναζήτηση. Αν εμείς εξ αρχής μπούμε σε μία διαδικασία, σε οτιδήποτε συντρέχει στη ζωή τους, να τρέχουμε πριν από αυτά, πολύ απλά δεν θα τα μάθουμε να τρέξουμε. Τώρα ξέρεις τι κάνεις, καταρρίπτεις το μύθο της Ελληνίδας μάνας που δεν ρωτάει καν αν σ' αρέσει η φακή. Ξέρει ότι δεν του αρέσει η φακή. Οπότε και θα έχει φροντίσει να έχει έτοιμο το δεύτερο τσικάλι. Και δεν αρέσει και του δεύτερου το δεύτερο τσικάλι, ούτε το πρώτο, και θα κάνει ένα τρίτο. Εκεί μετά τη βγαίνει στο παιδί. Πρώτον, ότι μπορώ να κάνω ό,τι θέλω εγώ τη μαμά. Δεύτερον, ότι η μαμά μου βρίσκει λύσεις. Και τρίτον, η μαμά μου τις βρίσκει τις λύσεις. Δηλαδή, πιο συγκεκριμένο, ότι όχι η μανούλα θα βρει τη λύση, η μαμά θα τη βρει τη λύση. Έτσι, ξεκάθαρα. Και αύριο μεθαύριο. Συγγνώμη, ολοκλήρωσα. Και τρίτον, που είναι πολύ σημαντικό, έτσι. Μπορώ να την κάνω ό,τι θέλω. Και τη μαμά. Μπορώ να κάνω ό,τι θέλω. Και όταν αύριο μεθαύριο εγώ θα βρεθώ σε ένα άλλο περιβάλλον, ένα εργασιακό περιβάλλον. Όπου φακή, ας πούμε, ένα project. Ειρηνή, θέλω να μου φτιάξει αυτό το φάκελο. Η Ειρήνη δεν θέλει να φτιάξει αυτό το φάκελο για τους δικούς της λόγους. Τι θα κάνει, εάν την έχει γαλουχήσει η μαμά της με όλο αυτόν τον τρόπο? Θα ζητήσει αλλού βοήθεια ή δεν θα προσπαθήσει. Ή θα φτάσει σε ένα επίπεδο να έχει χαμηλή αυτοπεποίθηση, να ρίξει τον αυτοσεβασμό του και να γαλουγηθεί στα θέλω των άλλων. Ξέρεις, είναι πολύ ιερό για εμάς τους γονείς. Δεν ξέρω τώρα αν μιλούν οι ορμόνες μου, βέβαια. Εσύ και θα σου πω εγώ. Αστειεύομαι. Αστειεύομαι, εννοείται. Δυστυχώς μαθαίνουμε στα παιδιά μας να είναι ηρωικά. Δηλαδή να τα χαρακτηρίζουμε σαν καλά, ας πούμε, παιδιά, μια ταμπελοποίηση, όταν ακολουθούν τα δικά μας θέλω. Εννοείται. Μα τι μου συζητάς τώρα? Καταλαβαίνω. Αυτός είναι ο στόχος του γονιού. Αν το παιδί είναι σύμφωνα με τα πρέπει του, είναι καλό παιδί, το καλό μου το παιδί, όχι τον άλλο που έχει κάνει το κατέβει στο κεφάλι. Έτσι, ξέρεις πόσα καλά παιδιά μεγαλώνοντας και περνάνε κάποιες κρίσεις, είτε στο σχολείο, είτε στις διαπροσωπικές, μεγαλώνοντας τις σχέσεις τους, φτάνουν σε επίπεδο κατάθλιψης. Καλά παιδιά είναι δυστυχισμένα παιδιά, το έχουμε πει αυτό. Αυτό καλλιεργούμε δηλαδή στα παιδιά μας. Ξέρεις, είναι πολύ, για μας είναι λεπτό νήμα να καταλάβουμε ότι δεν θέλουμε ηρωικά παιδιά, θέλουμε γενναία παιδιά. Γεννά στον εαυτό του. Ακριβώς. Να μην υπηρετούν τα θέλω των άλλων, τα πρέπει των άλλων. Να μην χαίρονται όταν ο άλλος απλά είναι χαρούμενος. Να δείχνουν τη χαρά τους ακόμα κι αν ο άλλος είναι δυστυχισμένος και να διεκδικήσουν τη χαρά τους. Και θα μας πει τώρα κάποιος: εντάξει, ρε παιδιά, εσείς κάνετε μία συζήτηση για τη διατροφή. Πού μου το πας τώρα και μου λες για τη χαρά του παιδιού και πώς θα εξελιχθεί σαν προσωπικότητα και τι θα εκτιμάς στη ζωή του και ποιο θα είναι το νόημα της ζωής του. Όλα και ειδικά το φαγητό, που είναι η πρώτη επαφή του γονιού με το παιδί, γιατί είναι εξαρτητική αυτή η σχέση, ενώ ο γονιός δεν δώσει φαΐ, το παιδί δεν θα ζήσει. Απλά. Καθορίζει πολλά πράγματα στην πορεία. Πάρα πολλά. Βλέπω εδώ το φυλάδιο, το οποίο είναι τόσο πρακτικό και θα ήθελα να σας το κάνω έτσι και να σας πω, αφιερώστε 5 λεπτά να το διαβάσετε, αλλά δεν είναι εύκολο. Οπότε θα το κάνουμε ένα γρήγορο πέρασμα. Μιλήσαμε λίγο για το θέμα της σχέσης, όχι λίγο, μιλήσαμε αρκετά. Πάμε να δούμε πιο επιμέρους καθημερινά πραγματάκια που σηματοδοτούν και δίνουν νόημα σε αυτή τη σχέση με το παιδί μας και με το φαγητό. Όταν τρώμε, τρώμε στο πόδι, τρώμε στο όρθιο, στον πάγκο της κουζίνας. Πώς είναι το κατάλληλο περιβάλλον για να κάτσουμε να φάμε? Το ιδανικό είναι να φτιάξεις ένα πλαίσιο φιλικό προς το παιδί και γενικά προς την οικογένεια. Ναι. Αυτό είναι το ιδανικό. Σαφέστατα για εμάς που εργαζόμαστε ή για ανθρώπους οι οποίοι μπορεί να έχουν παράλληλα και άλλα πράγματα να κάνουν, αυτό δεν είναι εύκολο.
Όμως σίγουρα είναι πολύ σημαντικό το παιδί να καταλάβει ότι η ώρα του φαγητού έχει να κάνει με το σεβασμό και με την ηρεμία μας. Αν είναι μέσα στα πλαίσια του κάτι στον καναμπέ ή άνοιξε την τηλεόραση για να φας, για παράδειγμα, γιατί μόνο έτσι θα διάσει το πιάτο. Συμπληρώνω. Ναι, γιατί χαζεύει ο εγκέφαλος και τρώει. Ακριβώς. Εκεί δυστυχώς δεν του δίνει την πραγματική έννοια της τροφής. Νιώθεις ικανοποιημένος εσύ σαν γονέας γιατί έφαγε. Άρα δεν πεινάει, άρα εγώ έχω καλύψει. Μπράβο. Okay. Και δυστυχώς όμως το παιδί μπαίνει σε μια διαδικασία να μην έχει καν αντιληφθεί ούτε τι έφαγε, ούτε πόσο έφαγε. Ούτε αν χόρτασε τελικά. Άρα ποια σχέση. Ποια σχέση. Ποιο μπυλώνα υγεία σωματική και πνευματική χτίζουμε στο παιδί. Συνειδητότητα μηδέν. Ειρήνη, την ώρα που τρώμε. Τουλάχιστον στη δική μας την περίπτωση, στη δική μας την οικογένεια, συνήθως τα θυμόμαστε όλα εκείνη την ώρα. Πού μου, που ο αδερφός μου και μου πήρε αυτό και υπέροχο. Μου έκανε εκείνο. Και βρε, σταματήστε, ηρεμήστε λίγο να φάμε τώρα, μια στι μια βρισκόμαστε όλοι μαζί. Και τώρα θα θυμηθώ να σου πω που μου έκανε εκείνο. Και αρχίζουν και βγαίνουν πράγματα πάνω στο τραπέζι. Τα αφήνουμε, τα συζητάμε ή λέμε τώρα δεν μιλάμε γιατί τρώμε. Όχι. Και το τρώμε δεν μιλάμε. Ίσα-ίσα. Αυτή η στιγμή είναι τόσο ιερή γιατί δείχνει μια πολύ όμορφη σύνδεση με την οικογένεια ή με τη μαμά και όποιον είναι εκεί, που το παιδί αν καταλάβει ότι μέσα στα πλαίσια της τροφής εγώ επικοινωνώ και παραπάνω με τους γύρω μου, είτε αυτά είναι αδέρφια, είτε γονείς, είτε όποιοι. Και αυτό είναι και ένα μέσο σύνδεσής μου, η γέφυρα επικοινωνίας, αν το θέλεις, με τους άλλους, είναι υπέροχο και αξίζει τον κόπο να μπει σε μια διαδικασία, να πεις ότι ξέρεις, θα αφιερώσω λίγο χρόνο παραπάνω. Ναι, παιδί μου, εντάξει, το κεφάλι μου δεν θα ηρεμήσει. Για σκέψου ποια άλλη ώρα της μέρας το κάνουν αυτό τα παιδιά. Όταν πάνε για ύπνο. Γιατί. Και τότε ανοίγουν λίγο. Νιώθουν ήρεμα και είναι με τον μπαμπά, με τη μαμά. Ασφάλεια. Βλέπεις τι σημαίνει και αυτό. Και τα βγάζουν όλα. Ακριβώς. Οπότε είναι σαν να τους στερείς την ασφάλεια που έχουν ανάγκη να νιώσουν. Και είναι κρίμα. Άρα σαφέστατα θα το επιτρέψω αυτό να γίνει και δεν το διακόπτω. Σε πολιτισμένους τόνους, έτσι. Σαφώς, σαφώς. Μην πετάμε όμως τα κεφτεδάκια από τον ένα στον άλλο. Α, μπράβο, αυτό θέλω να σου πω. Πρέπει και εσύ να διαφυλάξεις ότι ούτε θα φτάσω σε ένα επίπεδο ακραίο και ούτε θα μπω σε μια διαδικασία όλο αυτό να γίνει μόνο παιχνίδι χωρίς χωρίς να φτάσουμε σε ένα επίπεδο της κατανάλωσης της τροφής. Να νιώθουμε όλοι ότι εν μέρει έχουμε καλύψει την ανάγκη μας, ακόμα και αν δεν αδειάζει το πιάτο, επιμένω σε αυτό. Θέλω να μου απαντήσεις σε αυτό τον αστικό μύθο που υπάρχει ότι η τελευταία μπουκιά στο πιάτο είναι η δύναμή σου. Πες μου, ισχύει. Φταίω ή με προκαλείς. Έχω μεγαλώσει με αυτό, μα φάε τη δύναμη. Είναι η δύναμή σου, φάτο. Όχι. Και συνήθως δεν το τρως και το τρως με λίγο ψωμάκι. Όχι, τη δύναμή σου. Όχι. Γιατί μεγαλώνοντας όταν φτάσεις σε ένα επίπεδο αυτό το πράγμα να έχει χτιστεί μέσα σου, δεν μπορείς να έχεις το μέτρο. Δεν μπορείς να έχεις την ισορροπία και τις περισσότερες φορές άτομα που έχουν πάρα πολύ μεγάλη πίεση σε μικρές ηλικίες, γι' αυτό ακριβώς που μου είπες, δεν είναι εγκρατής, δεν είναι πειθαρχημένοι. Γενικά στη ζωή τους, ναι, μόνο στο φαγητό. Ναι, ναι, ναι. Γιατί μπαίνουν σε μία διαδικασία να νιώθουν συνεχώς ότι οφείλουν. Mm-hmm. Οπότε όχι. Είναι, όπως το είπες, μύθος. Ναι, ξέρω κάποιοι θα αντιδράσουν με αυτά που λέμε, αλλά είναι πραγματικότητα. Να δούμε λίγο πιο βαθιά. Δεν είναι καθόλου τυχαίο ότι στις βαθιές εξαρτήσεις μας, φαντάσου σε επίπεδο αλκοολισμού και ουσιών, αμέσως μετά πάει η σχέση μας με την τροφή. Και όλα αυτά, αν τα σκεφτείτε. Βέβαια, αν τα σκεφτείτε έτσι σαν δέντρο που τα έχετε έτσι και πολύ όμορφα εδώ, έχουν ρίζες. Έχουν ρίζες βαθιές. Ρε Ειρήνη. Να κάνει ο καθένας την αναγωγή στον εαυτό του. Δεν χρειάζεται να πάμε σε ιδιαίτερα προβληματικές καταστάσεις, με σοβαρές εξαρτήσεις. Ας δούμε το πώς λειτουργούμε εμείς όταν είμαστε θυμωμένοι, αγχωμένοι, στεναχωρημένοι ή πάρα πολύ χαρούμενοι. Πού ξεσπάμε. Πού ξεσπάμε στο φαγητό. Άσε που στην κουλτούρα μας έχουμε συνδέσει το φαγητό. Και στο γάμο και στα βαφτίσια, μα και στην κηδεία, φαγητό θα προσφερθεί. Mm-hmm. Και είναι ένας τρόπος να βρεθούν όλοι οι άνθρωποι μαζί. Αυτό είναι για μένα το καλό εννοούμενο κομμάτι. Mm-hmm. Μας φέρνει κοντά, αλληλεγγύη, ομορφιά, γιορτή, αγάπη, μοίρασμα και στη στεναχώρια και στη χαρά. Έχεις δίκιο. Αλλά και ο καθένας από εμάς, εκεί τα προβληματάκια του, τα εσωτερικά, τα ξεσπάει στη σακούλα τα πατατάκια που είναι στο ντουλάπι και θα το φάω εγώ το βράδυ που θα έχουν κοιμηθεί οι άλλοι. Αλλά έτσι και εδώ το γιο μου με τα πατατάκια στο χέρι, πόσο νευριάζω δεν ξέρεις. Τι θα πού το είναι κάνεις. Το πρόβλημα σε όλο αυτό που περιγράφω. Βλέπεις λοιπόν το γιο σου απέναντί σου και τα πατατάκια τα έχω βάλει εγώ στο ντουλάπι,
Πες μου εσύ πώς νιώθεις και πες μου αντίστοιχα πώς νιώθει το παιδί. Σου κάνω αυτή... Θέλω να πάει πατατάκια. Σου κάνω αυτή την ερώτηση γιατί δυστυχώς μπερδευόμαστε ως γονείς και στα πλαίσια της οικογένειας χάνουμε εντελώς την ισορροπία στο ποιον ανήκει το πρόβλημα. Λοιπόν, κοίταξε να δεις. Εμένα θα περάσουν πολλά συναισθήματα. Αφενός ζήλια, γιατί μου πήρε τα πατατάκια μου, τα οποία εγώ είχα στοχεύσει να κάτσω το βράδυ να τα φάω στον καναπέ έτσι βουλιμικά, γιατί αυτό το έχω πλάσει στο κεφάλι μου. Θα νευριάσω. Και από την άλλη, από πού και σπούσε τρως πατατάκια, δεν έχουμε πει ότι τα πατατάκια απαγορεύονται εδώ μέσα. Μου ακυρώνεις τον κανόνα που σου έχω βάλει, φίλε μου. Κάτι δεν πάει καλά εδώ. Αυτή είναι δική μου ανάγνωση. Το πολύ δεν ξέρω. Μια χαρά ξέρεις το παιδί, απλά δυσκολεύεσαι να το καλά, αυτή είναι τρελή. Πάει καλά, τι τα πήρε τα πατατάκια. Ένα είναι αυτό, ότι το, η μαμά δεν πάει καλά ή η μαμά άλλα λέει για εκείνη άλλα λέει για και άλλα λέει για μας. Πολύ ωραία. Τι άλλο μπορεί να σκέφτεται το παιδί εκείνη τη στιγμή. Δεν ξέρω, να το πω. Κύριε Ειρήνη, να το πει. Ήρθα διάβαστη. Με κοροϊδεύει. Με κοροϊδεύει, Με κοροϊδεύει. Διτά μηνύματα. Είναι ένα διπλό λοιπόν μήνυμα που η μαμά άμεσα δείχνει, υποτίθεται, ότι ενδιαφέρεται για το παιδί. Έμεσα όμως η μαμά πήρε τα πατατάκια. Τη μαμά την έχω δει το βράδυ να τρώει πατατάκια. Τη μαμά την έχω δει ακόμα και στη μορφή του προσώπου της. Όταν τρώει πατατάκια... Πώς σε χαίρεται. Νομίζω δεν θες να συνεχίσω, αλλά θα το ολοκληρώσω, μην να ξέρεις. Μην τα βγάλουμε όλες τη φορά. Ταυτιζόμαστε όλοι. Συν τη μαμά την έχω δει κρυφά να τρώει πατατάκια. Οπότε ναι, υποσυνείδητα, σαφέστατα, όταν μιλάμε για μικρές ηλικίες, μπορεί να μην το εκφράζουν, αλλά αυτό χτίζεται μέσα το τους. Νιώθουν όλο αυτό το πράγμα. Νιώθουν ότι η μαμά με κοροϊδεύει. Άρα αυτό, μεγαλώνοντας, αν συνεχιστεί και σε άλλους τομείς, θα φτάσει να γίνει ένα έφηβο παιδί. Το οποίο θα πας να του πεις, γιατί αγάπη μου δεν μου είπες ότι έφυγες από το σχολείο, και θα σου πει, βρε μαμά, δεν με παρατάς. Mm-hmm. Πατατάκια πήγα να πάρω. Και είναι και σκληρό. Είναι σκληρό. Αλλά το έχουμε διδάξει εμείς μέχρι εκείνη τη στιγμή όλο αυτό. Και μετά λες, αυτό το παιδί εγώ δεν μπορώ να το φροντίσω, δεν μπορώ να το οριοθετήσω, δεν. Αλλά βλέπεις ότι όλο αυτό έχει άλλου είδους πυλώνες. Το έχουμε χτίσει αλλιώς. Έτσι. Ερώτηση. Για αυτή την κατηγορία των τροφών που ξέρουμε ότι είναι σούπερ ανθυγιεινά και δεν τους κάνουν καθόλου καλό, αλλά κάποιες φορές θέλουν να τα φάνε. Και τα παγωτά από το περίπτερο του ψυγείου, αυτά τα έτοιμα. Mm-hmm. Και τα πατατάκια, και θα πιούν και το αναψυκτικό στο πάρτι, και τις σοκολάτες και όλα αυτά τα συσκευασμένα. Εκεί τι λέμε, όχι! Απαγορεύεται, δεν θα φας ποτέ και πουθενά. Γιατί κάποια στιγμή, άμα βρεθεί κάτω από το τραπέζι, κάνα πατατάκι, θα τους μπήσουν και θα το φάνε. Άρα εκεί... Ποιο είναι το πιο ωφέλιμο, εσύ που είσαι και ειδικός. Πώς να το χειριστούμε. Ό,τι έχει σχέση με απαγόρευση ή υποταγή, όπως είπα προηγουμένως, έχει ακριβώς το αντίθετο... Ναι. Ακριβώς το αντίθετο σε κατεύθυνση για το παιδί. Μέσα του είναι σαν να λέει και σαν να ακούει ότι ξέρεις, για να επιμένει τόσο η μαμά, αυτό το χ... Ωραίο θα είναι. Είναι σπουδαίο. Μπορεί να μην χαρακτηρίσει αν είναι ωραίο ή όχι, αλλά είναι ιδιαίτερα σημαντικό. Τα λέω, Αδάμ και Εύα, πώς την πατήσανε. Μόλις τους είπανε όχι, είδατε τα αποτελέσματα. Μπορείς όμως εκεί να βάλεις τα όρια που ξεκινήσαμε τη συζήτησή μας. Όχι τους περιορισμούς, τα όρια. Να πεις ότι ωραία. Έχουμε το πάρτι, ας πούμε, την Παρασκευή, θα φάτε εκεί. Ή θέλετε την Κυριακή που θα πάμε στην τάδε εκδήλωση, ή ακόμα και εδώ στο σπίτι να παραγγείλουμε. Να το βάλεις ότι ξέρεις κάτι, δεν απαγορεύεται, όμως θα το βάλουμε σε μία συχνότητα που κι εσείς και εμείς θα πούμε σε μία διαδικασία να το καταναλώσουμε χωρίς ενοχές και εμείς και χωρίς να είναι κρυφά. Και γιατί το παράδειγμά μας είναι το νούμερο ένα. Έτσι. Εάν εγώ τρώω κάθε μέρα τα συσκευασμένα προϊόντα, αυτά τα αμαρτωλά και στα παιδιά μου απλά επιβάλλω να τρώνε φρούτα και λαχανικά, τα παιδιά θα πάθουν μία σύγχυση και δεν θα το εφαρμόσουν. Γιατί ακούνε, όπως λέμε, με τα μάτια. Mm. Ό,τι τους δείχνω, στο παράδειγμά μου. Αν εγώ στην καθημερινότητά μου είμαι τακτική, έχω μία καλή υγιή σχέση με το φαγητό. Τρώω το πρωινό μου, το μεσημεριανό μου, τρώω τα φρούτα μου, τα λαχανικά μου, δεν κάνω υπερβολές, δεν πέφτω με τα μούτρα. Έχω μία κανονική σχέση. Πεινάω, θα φάω, θα απολαύσω και το γλυκό μου γιατί μ' αρέσει. Έτσι. Αυτό θα πάρουν σαν μήνυμα τα παιδιά. Η προτυποποίηση είναι ένα πολύ μεγάλο κεφάλαιο και εκεί πραγματικά δείχνεις ότι δεν έχω απαγορεύσεις. Δεν μιλάω για ένα κλινικό περιστατικό. Αν ένα παιδί είναι διαβητικό, σαφώς δεν θα έχει την ίδια στάση, ναι, μαμά. Εκεί πάμε τώρα σε κάτι πολύ διαφορετικό. Πάμε σε άλλες περιπτώσεις. Μιλάμε μέσα στα φυσιολογικά πλαίσια όμως,
που εσύ αυτό που θέλεις είναι να του εντάξεις και αυτό που μπορεί αύριο μεθαύριο να το δει στο κηλικείο του σχολείου ή στον φίλο του ή σε ένα πάρτι, να ξέρει τι είναι. Είναι πολύ σημαντικό το παιδί να ξέρει τι είναι και ότι υπάρχει και αυτό. Και δεν μου το έκρυψε η μαμά ακριβώς. Και μόνος μου όταν κληθώ, ας πούμε, να είμαι που δεν θα είναι η μαμά να αποφασίζει για μένα, θα ξέρω ότι μπορώ να το φάω, αλλά ούτε να το καταπιώ, αλλά να το απολαύσω. Ένα αυτό. Και δεύτερον, να δεχτώ ότι ξέρεις κάτι, δεν θα τρέξω μετά που θα φύγω από το πάρτι ή από οπουδήποτε να αγοράσω 5-6 πατατάκια ή οτιδήποτε, όπως είπες πριν. Γιατί αυτό. Okay, το δοκίμασα και τέλος. Αυτό εννοώ ότι είναι πολύ σημαντικό να γεφυρώσουμε και να φτιάξουμε αυτή τη γέφυρα, αυτή τη διατροφική συμπεριφορά, παύλα εκπαίδευση στο παιδί μας. Πάρα πολλοί γονείς έχουν έρθει, είτε στο γραφείο μου, είτε στις ομάδες, είτε σε ό,τι κάνω συμβουλευτικά. Και τους έχω πει, μη μου φέρετε το παιδί σας. Εσείς ελάτε, μαντάμ. Ναι. Συνήθως έτσι γίνεται σε σχέση με τα παιδιά. Ναι. Ειρήνη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Εγώ ευχαριστώ. Είναι ένα τεράστιο κεφάλαιο. Φου. Δεν εξαντλείται εδώ να καθόμαστε να συζητάμε εβδομάδες, μήνες, χρόνια. Δεν εξαντλείται. Να πάνε όλα καλά, εύχομαι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Με τον μπεμπέ, το καινούργιο. Ευχαριστώ. Διαφημίσεις. Σε λίγο θα είμαστε και πάλι κοντά σας.